Η έξοδος του Μεσολογγίου είναι μία από τις πιο ηρωικές στιγμές της Επανάστασης του 1821. Τη νύχτα της 10ης Απριλίου 1826, οι πολιορκημένοι του Μεσολογγίου, αποδεκατισμένοι από την πείνα, αποφασίζουν να σπάσουν την πολιορκία και να σωθούν. Όμως, την ώρα της εξόδου, οι Οθωμανοί τους περιμένουν. Ήξεραν το σχέδιο. Πώς το έμαθαν? Κάποιοι μίλησαν για προδοσία. Τρία χρόνια μετά την αποτυχημένη απόπειρα κατάληψης του Μεσολογγίου από τους Κιουταχή και Ομέρ Βριώνη, ο Σουλτάνος επανήλθε με νέο σχέδιο. Ανέθεσε και πάλι στον Κιουταχή να καταλάβει την πόλη, συνδυάζοντας μάλιστα την επιχείρηση με την εκστρατεία του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο. Με μια πανίσχυρη στρατιά 20.000 ανδρών, ο Κιουταχής ξεκίνησε από τα Τρίκαλα στα τέλη Φεβρουαρίου του 1825 και στις 15 Απριλίου έφτασε στο Μεσολόγγι. Μετά την κατάληψη της Πελοποννήσου ακολούθησε και ο Ιμπραήμ. Πίσω από τα δύνατα τείχη της πόλης βρισκόταν η δύναμη της Φρουράς, που υπολογίζεται σε 4 με 5.000 περίπου άνδρες. Η Φρουρά αποτελούνταν από Μεσολογγίτες και αιτωλοακαρνάνες οπλαρχηγούς, Ρουμελιώτες, Θεσσαλούς, Μακεδόνες, καθώς και από Σουλιώτες, που αποτελούσαν την απόλυτη πολεμική μηχανή εκείνης της περίοδου. Πολλοί είναι εκείνοι μάλιστα που πιστεύουν ότι χωρίς τους Σουλιώτες η πόλη δεν θα άντεχε τόσο πολύ. Υπολογίζεται επίσης ότι μέσα στην πόλη υπήρχαν 6 με 7.000 περίπου γυναικόπαιδα, με μικρή βοήθεια από τους υπόλοιπους Έλληνες, λόγω του εμφυλίου πολέμου και έχοντας να αντιμετωπίσουν υπέρτερες εχθρικές δυνάμεις. Οι περίπου 12.000 ψυχές του Μεσολογγίου αντιστάθηκαν επί ένα χρόνο. Η κατάσταση όμως κάποια στιγμή μέσα στην πόλη έφτασε σε οριακό σημείο. Τρόφιμα δεν υπήρχαν και οι πολιορκούμενοι, γυναίκες, παιδιά, τραυματίες, γέροντες και μαχητές σιτίζονταν πλέον με φύκια, δέρματα, ποντίκια, γάτες και σκύλους. Υπάρχουν επίσης μαρτυρίες ότι κάποιοι για να επιβιώσουν έφαγαν και ανθρώπινα πτώματα. Οι πρακτικές αυτές, παρόλο που είναι και θεωρούνται αποκρουστικές, τις συναντάμε σε πολλές μακροχρόνιες πολιορκίες σε όλο τον κόσμο εκείνα τα χρόνια και παλαιότερα. Αξίζει να αναφερθεί ότι σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές έγιναν δελεαστικές προτάσεις για παράδοση, αλλά απορρίφθηκαν από τους υπερασπιστές της πόλης. Υπό τις συνθήκες αυτές, που καθιστούσαν αδύνατη την αποτελεσματική υπεράσπιση της πόλης, αποφασίστηκε σε Συμβούλιο Οπλαρχηγών και Προκρήτων στις 6 Απριλίου να γίνει η έξοδος. Κατά την προετοιμασία της εξόδου διαδραματίστηκαν συγκλονιστικές στιγμές, όπως αναφέρεται στις πηγές. Οι άρρωστοι, οι λαβωμένοι και οι γέροντες μεταφέρθηκαν σε ορισμένα γερά σπίτια και τους προμήθευσαν πολεμοφόδια και νερό. Ο προεστός Γέρο Καψάλης γύριζε στις γειτονιές και προσκαλούσε όσους ήθελαν να μαζευτούν στα Καψαλαίικα, όπου ήταν η κύρια μπαρουταποθήκη. Και συμπληρώνει ο Κασομούλης. Έβλεπες έναν αγώνα προετοιμασίας, γινόμενον με τόση αταραξίαν και με γέλια, ώστε ούτε ο έσχατος άνθρωπος δεν εσυλλογίζεται πως έμελε τάχα να μη σωθεί. Η έξοδος ορίστηκε να γίνει τη νύχτα του Σαββάτου του Λαζάρου προς Κυριακή των Βαΐων 9 προς 10 Απριλίου. Τα μεσάνυχτα, σύμφωνα με το σχέδιο, χωρίστηκαν σε 3 ομάδες, υπό τους Δημήτριο Μακρύ, Νότι Μπότσαρη και Κίτσο Τζαβέλα, με την ελπίδα να διασπάσουν τις εχθρικές γραμμές, επωφελούμενοι από τον ευνηδιασμό των πολιορκητών. Νωρίτερα είχαν σκοτώσει τους Τούρκους εχμαλώτους, ενώ στην πόλη παρέμειναν τραυματίες, γέροι και γενικά όσοι δεν ήταν σε θέση να πάρουν μέρος στην έξοδο για διάφορους λόγους. Η έξοδος έγινε κατά την επικρατέστερη εκδοχή από την ανατολική πλευρά του Φρουρίου. Τα γυναικόπαιδα, περιστοιχιζόμενα κυρίως από Μεσολογγίτες πολεμιστές που είχαν και τη φροντίδα των οικογενειών τους, ακολούθησαν με κάποια εύλογη αργοπορία τη δεξιά κολόνα στην άκρη της λιμνοθάλασσας. Η Φρουρά όμως, όταν άρχισε να βγαίνει,
βρέθηκε αντιμέτωπη με έναν εχθρό, ο οποίος καραδοκούσε και φαινόταν πιο πολύ προετοιμασμένος παρά ευνηδιασμένος. Οι έμπειροι πολεμιστές, μαζί με ελάχιστα γυναικόπαιδα, ξεπερνώντας με πολλές δυσκολίες τα πυρά του αραβικού πεζικού έξω από τα τείχη, κατόπιν τη φοβερή επέλαση του Αιγυπτιακού ιππικού στον κάμπο του Μεσολογγίου και τέλος την εξοντωτική ενέδρα επίλεκτων Αλβανών κοντά στο μοναστήρι του Άη Σημειού, κατόρθωσαν τελικά, με τη συνδρομή ελαφρών τμήματων της υπαίθρου, να διασωθούν στο στρατόπεδο της Δερβέκιστας. Η συντριπτική όμως μάζα των γυναικοπαίδων έμεινε πίσω, γιατί μέσα στην απερίγραπτη σύγχυση που ακολούθησε και σημαδεύτηκε με το θάνατο του αρχηγού των Μεσολογγιτών Θανάση Ραζικότσικα, οπισθοχώρησε στη μαρτυρική πόλη που ταυτόχρονα είχε εισβάλει και ο εχθρός από τις αφύλακτες πλέον ντάπιες. Η τρομερή σφαγή που είχε αρχίσει στον κάμπο συνεχίστηκε με τις ανατινάξεις των παγιδευμένων προμαχώνων και των μεσολογγίτικων σπιτιών που είχαν ταμπουρωθεί οι άρρωστοι και οι λαβωμένοι. Αρκετές γυναίκες αυτοκτονούν, πολλά αγόρια πάνω από 12 χρονών σφάζονται. Ακολουθεί η ανατείναξη της μπαρουταποθήκης των Καψαλέικων από τον Χρήστο Καψάλη και μετά η ανατείναξη του Ανεμόμυλου στις 12 Απριλίου από τον ηρωικό δεσπότη Ιωσήφ. Το Μεσολόγγι, ανυπεράσπιστο πια και παραδομένο στις φλόγες, μοιάζει στην κυριολεξία σύμφωνα με πολλές μαρτυρίες Ευρωπαίων που βρέθηκαν εκεί σαν ένα μεγάλο τραγικό πυροτέχνημα. Τέλος, όσα γυναικόπαιδα δεν βρήκαν το θάνατο, σύρθηκαν στα σκλαβοπάζαρα του Ιμπραήμ και στην ξενιτιά σε διάφορες περιοχές της Οθωμανικής επικράτειας. Τα σενάρια περί προδοσίας ξεκίνησαν από τις επόμενες αμέσως μέρες, αφού σε πολλούς έκανε εντύπωση το γεγονός ότι οι Οθωμανοί φάνηκαν πλήρως προετοιμασμένοι και δεν υπήρξε το στοιχείο του ευνηδιασμού πάνω στο οποίο στηρίχθηκε το σχέδιο της εξόδου. Με βάση τα διαθέσιμα στοιχεία, 2 ή 3 είναι τα πρόσωπα που βαρύνονται με την κατηγορία της προδοσίας του μυστικού της εξόδου. Σε 2 από αυτά αναφέρονται Έλληνες χρονικογράφοι και ιστορικοί και σε ένα γνωστός Τούρκος χρονικογράφος. Ο Αρτέμιος Μίχος γράφει ότι στις 11 Ιουνίου του 1821 οι επαναστατημένοι Έλληνες κατάφεραν να διώξουν από το Αγρίνιο τους Τουρκαλβανούς κατακτητές και να απελευθερώσουν την πόλη. Λίγες μέρες αργότερα, στις 26 Ιουλίου, απελευθέρωσαν και το γειτονικό Ζαπάντι, συλλαμβάνοντας αρκετούς αιχμαλώτους. Ανάμεσα στους Οθωμανούς αιχμαλώτους ήταν και ένας 12χρονος, του οποίου το μουσουλμανικό όνομα παραμένει άγνωστο. Το νεαρό αυτό πήρε υπό την προστασία του ο Τσόλκας, ένα από τα πρωτοπαλίκαρα του οπλαρχηγού Ανδρέα Ίσκου, ο οποίος τον έκανε μάλιστα και ψυχοπαίδι του. Ο νεαρός μουσουλμάνος βαφτίστηκε χριστιανός και πήρε το όνομα Γιάννης. Οι περισσότεροι Έλληνες μελετητές πιστεύουν πως αυτός ήταν ο 18χρονος, ο οποίος, αφού κατάφερε και ξέφυγε από την επιτήρηση, πέρασε στις γραμμές των Τούρκων και πρόδωσε το σχέδιο των πολιορκημένων στον Ιμπραήμ, γνωρίζοντάς του την ώρα και τα σημεία της σχεδιαζόμενης εξόδου. Ο Σπυρομήλιος, αναφερόμενος στα σενάρια σχετικά με την προδοσία, κάνει λόγο για έναν Οθωμανό στο σώμα του Ανδρέα Ίσκου, ο οποίος είχε φερθεί καλά μέχρι τότε. Αναφέρεται μάλιστα ότι μετά την λιποταξία του συγκεκριμένου, τα πνεύματα στο στρατόπεδο των Ελλήνων οξύνθηκαν αρκετά, με αποτέλεσμα να αποφασιστεί η σφαγή όλων των Οθωμανών αλλά και χριστιανών αιχμαλώτων εργατών του Ιμπραήμ, που είχαν συλληφθεί σε διάφορες εξόδους της φρουράς έξω από τα τείχη. Δεν είναι γνωστό πάντως αν ο συγκεκριμένος Οθωμανός αποτελεί διαφορετικό πρόσωπο από τον 18χρονο που αναφέραμε παραπάνω. Ο χρονικογράφος Έσαντ, παρουσιάζοντας την σκοπιά των Οθωμανών για το συγκεκριμένο γεγονός, αναφέρεται σε κάποιο μοναχό, ο οποίος, ζητώντας έλεος, ειδοποίησε τους πολιορκητές. Γράφει σχετικά: «Δόξα τω Θεώ, προς το απόγευμα ήρθε στο αρχηγείο του μουσουλμανικού στρατού ένας μοναχός από αυτούς που σχεδίαζαν την έξοδο, ο οποίος ζητούσε έλεος και μας ειδοποίησε.
Αμέσως δώσαμε εντολή στους στρατιώτες να είναι προσεκτικοί σε όλες τις θέσεις, τοποθετήσαμε στρατό σε όλα τα σημεία ενέδρας και σε όλα τα ταμπούρια, ενώ ο Σερασκέρης Ρεσίτ Πασάς ανέλαβε τη μέριμνα του βουνού. Το ερώτημα μας εδώ βέβαια είναι το κατά πόσο ο μοναχός ήταν σε θέση να σχεδιάζει και να συμμετέχει στην οργάνωση της εξόδου δίπλα σε τεράστια ονόματα οπλαρχηγών και πολεμιστών που αποτελούσαν τη φρουρά της πόλης. Μπορεί να ήταν προδοσία ή σωστός υπολογισμός των Οθωμανών. Η πολιορκία ήταν μακροχρόνια και πολλές φορές οι πολιορκημένοι της πόλης επιχειρούσαν μικρές εξόδους ώστε να προμηθευτούν μερικά εφόδια. Κάποιοι από αυτούς συλλαμβάνονταν από τους Οθωμανούς. Είναι λοιπόν σίγουρο ότι οι Οθωμανοί γνώριζαν και είχαν κάποια πληροφόρηση για τις δύσκολες συνθήκες που υπήρχαν μέσα στην πόλη και έτσι μπορεί να υπολόγισαν ότι οι πολιορκημένοι δεν είχαν και πολλές επιλογές πλην της εξόδου και προετοιμάστηκαν, αφού μάλιστα οι Έλληνες απέρριπταν συνέχεια τις συνθήκες παράδοσης. Οι ιστορικοί δεν έχουν καταλήξει σε οριστικό συμπέρασμα. Κάποιοι μιλούν για τυχαία σύμπτωση, άλλοι πιστεύουν ότι υπήρξε προδοσία από μέσα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η έξοδος του Μεσολογγίου παραμένει μία από τις πιο συγκλονιστικές στιγμές της Ελληνικής Επανάστασης. Το έπος της άμυνας και της εξόδου της ηρωικής φρουράς του Μεσολογγίου, αλλά κυρίως τα βάσανα και ο αφανισμός των αμάχων, από τη μία ανάγκασαν τους διχασμένους Έλληνες να μονιάσουν και από την άλλη αναζωπήρωσαν τον φιλελληνισμό που είχε ατονίσει λόγω του εμφυλίου. Τι πιστεύετε εσείς, ήταν απλός υπολογισμός των Οθωμανών ή όντως υπήρξε προδότης? Γράψτε στα σχόλια και πείτε μας τη γνώμη σας. Αν σας άρεσε το βίντεο βοηθήστε μας κάνοντας like και subscribe στο κανάλι μας ώστε να συνεχίσουμε την προσπάθεια.